Γεια σας φίλες και φίλοι, παρακολουθείτε την εκπομπή με τα μάτια του Έλληνα από την διαδικτυακή συχνότητα του αργού Web TV εδώ από τη Θεσσαλονίκη. Έχω δίπλα μου προσκεκλημένη την υποψήφια Ευρωβουλευτή της Ελλήνων Συνέλευσης, την κυρία Ντάσιου Μαρία. Την καλωσορίζω. Κυρία Ντάσιου, καλώς ήρθατε και πάλι στην εκπομπή μου. Χαίρετε κύριε Κλάγκα, ευχαριστώ πάλι που με καλείτε. Το θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μιας και πλησιάζουμε πλέον, έχουμε λίγες μέρες ακόμη μέχρι τις εκλογές, είναι ένα θέμα που καίει όλους τους Έλληνες πολίτες. Πρέπει να το δούμε έτσι. Συγκεκριμένα τελευταία, μιας και υπήρξε και ένα πόρισμα καταπέλτης για την ελληνική κυβέρνηση, για τις αποφάσεις, για το τι συμβαίνει εδώ πέρα στη χώρα μας, για ένα έγκλημα το οποίο έγινε εδώ στη χώρα μας και αναφέρομαι στα Τέμπη. Και υπήρξε ένα πόρισμα καταπέλτης για την χώρα μας που δεν μας τιμά. Και είδαν και όλοι οι Έλληνες υπουργούς της κυβέρνησης να σηκώνονται μέσα στη Βουλή και να σηκώνουν και το δάχτυλο κιόλας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και να λένε ότι αυτά είναι θέματα εσωτερικά δικά μας και δεν αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμένα δεν μου άρεσε καθόλου αυτή η εικόνα και αναρωτιέμαι, είναι έτσι τα πράγματα? Ποιος είναι ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Είναι μόνο για να μας βάζει λογαριασμούς να πληρώνουμε, να δίνει οδηγίες και από εκεί και ύστερα τι? Είναι ερωτήματα τα οποία θέλω να μας τα απαντήσετε. Είστε μια υποψήφια Ευρωβουλευτής της Ελλήνων Συνέλευσης. Διεκδικείτε μια θέση για μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Ένα θέμα το οποίο θα το δείτε κι εσείς μπροστά. Κύριε Κλάγκα, λοιπόν, ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης φυσικά δεν πρέπει να είναι, αν και έτσι όπως λειτουργεί όλα τα χρόνια, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια ένωση εμπορική, όπου οι πολίτες στην ουσία έχουν να δίνουν και να παίρνουν έσοδα και κέρδη και υποχρεώσεις φυσικά. Όμως αν δούμε την εισαγωγική, και θα πρέπει να το ελέγξουμε αυτό, και αυτό είναι ένα από αυτά τα πολλά που θα ελέγξουμε στην πραγματικότητα, όλο το κοινοπρακτικό συμβόλαιο, αλλά και κάποιος μπορεί να ψάξει στο διαδίκτυο και να δει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει να κάνει με το σύνολο των πολιτών για την ευημερία τους, για να ζουν καλύτερα, να υπάρχει ισότητα, ισονομία σε όλους. Έχει πολλά θετικά, προστασία, ασφάλεια ακριβώς, τα οποία δεν τα βλέπουμε βέβαια να τηρούνται, αλλά ας μην μείνουμε εκεί. Βλέπουμε όμως την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, διότι υπάρχουν θεσμοί, έτσι. Υπάρχουν θεσμικά όργανα τα οποία δεν μπορούν να τα αφήνουν όλα ανεξέλεγκτα, και είδαμε πολύ δίκαια και ορθά την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία να βγάζει ένα πόρισμα στο οποίο μέσα εμπλέκει και κυβερνητικά στελέχη. Εκεί λοιπόν ήταν που υπήρξε αυτή η αντίδραση που είπατε, η πραγματική αντίδραση από τους υπουργούς, κουνώντας το δάχτυλο στην Ευρώπη και στην εισαγγελία, σε έναν ανώτερο θεσμό, στο ότι αυτά δεν μπορούν να εμπλακεί η εισαγγελία στα εσωτερικά της Ελλάδος και δεν χρειάζεται να βγάζει και πορίσματα, δεν χρειάζεται να ασχολείται, γιατί δεν θέλει να αγγίξει, δεν χρειάζεται να αγγίζουμε τα κόμματα, τα κομματικά παιδιά, τα οποία από προέρχονται και τα κυβερνητικά στελέχη. Γιατί θα αναδειχθούν ευθύνες που δεν θέλουν. Βλέπουμε λοιπόν ότι προσπαθούν τόσο πολύ να προστατεύσουν και γίνεται κατάφερο, το βλέπουμε όλοι, το βλέπουμε αυτό που προσπαθούν να κάνουν. Από την άλλη όμως δεν είδαμε να έχουν την ίδια ζέση και την ίδια προσπάθεια να προστατεύσουν όλη την Ελλάδα και όλους εμάς τους πολίτες, όταν θα πω για δείγμα τώρα, που είναι τεράστιο δείγμα, το 2010 η Ευρώπη ζήτησε την δημοσιονομική επίβλεψη της χώρας μας και την εισαγωγή μας στα μνημόνια, έτσι, να υπογράψουμε τα μνημόνια. Τότε δεν είδαμε να κάνουν ακριβώς το ίδιο και να λένε ότι αυτά είναι εσωτερικά θέματα και πρέπει να τα βρούμε μέσα στην πατρίδα μας και να δούμε πώς μπορούμε να εξοικονομήσουμε πόρους, να πληρώσουμε αυτά που λέτε ότι χρωστάμε, χωρίς πάλι να τα έχουμε ελέγξει ποτέ αυτά, κυρία Κλάγκα.
αλλά να σταματήσουν την εισαγωγή στα μνημόνια, τα οποία ήταν δολοφονικά για την ίδια την πατρίδα μας και δολοφονικά για όλους τους Έλληνες, και σε εισαγωγικά και μη μπορώ να το βάλω το δολοφονικά, γιατί εκείνη την περίοδο γίνανε πάρα πολλοί άνθρωποι, αυτοκτόνησαν, αρρώστησαν από το τεράστιο άγχος το να χάνουν δουλειές, περιουσίες, εκεί που ήταν... Να χάνουν τη ζωή τους κάτω από τα πόδια τους. Τη ζωή κάτω από τα πόδια τους ακριβώς, και χωρίς να υπάρχει τελικά έλεγχος για το αν έπρεπε να γίνει ή να είμαστε ή να μην είμαστε εκεί. Δεν είδαμε λοιπόν κανένα να φωνάζει τότε. Σε μια περίοδο που ο λόγος της Ευρωπαϊκής Ένωσης όντως ήταν πάρα πολύ σκληρός απέναντι στα οικονομικά ζητήματα της χώρας μας, τότε δεν είδαμε να αντιδρούν οι υπουργοί και να σηκώνουν το ανάστημά τους, ή αν θέλετε να σηκώνουν το δάχτυλο και να ζητούν να είναι πολύ πιο επίοικης η Ευρώπη απέναντι στα οικονομικά θέματα τα οποία υπήρχαν στην χώρα μας. Και όχι μόνο. Και δεν είναι μόνο αυτό. Και όχι μόνο, γιατί μέσα στα μνημόνια, κύριε Κλάγκα, υπογράψαμε ότι έχουμε παραδώσει τα πάντα, παραδώσαμε εθνική κυριαρχία, παραδώσαμε τον πλούτο μας, τα παραδώσαμε στους δανειστές για να μπορούν αυτοί να παίρνουν τις αποφάσεις και να ξεπουληθούν τα πάντα. Δηλαδή όλα όσο μέσα από τα μνημόνια, ό,τι έρχεται πλέον από τη στιγμή που μπήκαμε στα μνημόνια, όλα έρχονται απ' έξω, όλοι οι νόμοι έρχονται έτοιμοι και ψηφίζονται μέσα στην δική μας τη Βουλή από όλους τους βουλευτές, και βλέπουμε ότι κανένας από τους βουλευτές, οποιοδήποτε κόμματος, δεν ξεσηκώθηκε να μιλήσει και να πει για το δίκαιο των Ελλήνων. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε 2 μέτρα και 2 σταθμά. Τελικά δεν είναι τόσο ευδιάκριτος ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα μάτια των Ελλήνων πολιτών. Μπορεί για τις κυβερνήσεις να είναι και να παίζουν το παιχνίδι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της εισρωής οδηγιών και της ανταπόδοσης από τις κυβερνήσεις με όποιον τρόπο θέλουν. Οι Έλληνες πολίτες όμως δεν αντιλαμβάνονται μέχρι πού ξεκινάνε οι υποχρεώσεις και πού καταλήγουν οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι κάτι που πολύ σωστά το βάζετε εσείς σαν υποχρέωση διερευνητική με το που θα αναλάβετε την επόμενη της 9 Ιουνίου τα καθήκοντά σας. Είναι κάτι που πρέπει να βγει στη φόρα, να καταλάβει ο Έλληνας πολίτης τελικά η Ευρωπαϊκή Ένωση μέχρι που φτάνει. Είναι κάτι το οποίο όταν τραβάει τα αυτιά της κυβέρνησης, η κυβέρνηση μπορεί να την στείλει εκεί που θέλει, ή είναι κάτι που πρέπει να το αντιληφθεί ο Έλληνας ότι υπάρχει προστασία και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει ασφάλεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βεβαίως, είμαστε εταίροι. Καταρχάς είμαστε εταίροι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι μια κοινοπραξία η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορεί να λέμε ότι πλέον είναι μόνο το οικονομικό κομμάτι, αλλά βλέπουμε ότι κάποιοι θεσμοί λειτουργούν πραγματικά και μπορούν αν κάποιος ζητήσει τη βοήθεια, ελέγξει, ψάξει ποια είναι ακριβώς τα μεγέθη στα οποία μπορεί να βοηθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση και την πατρίδα μας, αλλά σίγουρα και άλλα κράτη που μπορεί να έχουν προβλήματα, δεν είναι μόνο για μας. Εκεί βλέπουμε λοιπόν ότι μπορούμε να βρούμε και ερευνώντας και να φτάσουμε στην πηγή και να δούμε τελικά αν αυτή η κοινοπραξία η οποία έχει γίνει για το καλό μας μπορεί να μας απαλλάξει, εγώ θα έλεγα, και από το βραχνά που ζούμε όλα αυτά τα χρόνια, από όλα τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί. Να υποθέσω λοιπόν, κυρία Ντάσιο, ότι είστε υπέρ της συνέχισης της χώρας μας να είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μα είμαστε εταίροι, όπως σας είπα. Είναι δυνατόν, αν δεν κάνουμε ταμείο, αν δεν δούμε τι έχουμε δώσει όλα αυτά τα χρόνια και να τα πάρουμε όλα μέσα από τους ισολογισμούς. Όλα είναι καταγεγραμμένα, κύριε Κλάγκα. Αν δεν δούμε τελικά πού έγιναν τα λάθη, από ποιους έγιναν, από την Ευρώπη, από τους δικούς μας, τους πολιτικούς μέσα στην Ελλάδα. Η Ευρώπη μπορεί να μας τα αναδείξει αυτά. Υστερεί το θέμα. Έτσι, μέσα από την Ευρώπη όλα αυτά μπορούμε να τα αναδείξουμε, και με τη βοήθεια πολλών ανθρώπων, οι οποίοι αντιλαμβάνονται ότι όλο αυτό που συμβαίνει τελικά δεν έχει να κάνει με το δίκαιο των ανθρώπων, γίνει κάτι άλλο. Υπάρχουν πολλές φωνές και στην Ευρώπη που σήμερα αντιδρούν σε δυναστευτικά μέτρα που παίρνονται και για την Ελλάδα αλλά και για άλλες χώρες, που προσπαθούν να συνδεθούν και με άλλους ανθρώπους ώστε να δούμε
τελικά πώς μπορεί να αλλάξει αυτό. Γιατί ενώ η Ευρώπη ξεκίνησε στο να είναι μια ένωση ανθρώπων, τελικά έχει γίνει μια ένωση εταιριών, όπου οι πολίτες, που είναι σαν υπαλληλοί της θα λέγαμε, δεν έχουν κανένα όφελος, αλλά έχουν και πάρα πολλά προβλήματα μέσα από αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα. Ήρθε η ώρα να τα ελέγξουμε, κύριε Κλάγκα, και πρέπει κάθε πολίτης να το καταλάβει αυτό, ότι στις 9 Ιουνίου είναι πολύ κρίσιμο. Κρίνεται πολύ μεγάλο το μέλλον της Ευρώπης, πραγματικά, από αυτά που θα πράξουμε εμείς οι ίδιοι οι πολίτες. Είναι αλήθεια αυτό. Ένα πολύ ωραίο μήνυμα μας έδωσε στο τέλος η κυρία Ντάσιου, μαζί με όλα όσα ακούστηκαν σήμερα. Ένας νέος αέρας στην Ευρώπη, και αυτός ο αέρας λέγεται πολιτικός φορέας της Ελλήνων Συνέλευσης, ο οποίος μέσα από την διερεύνηση που θα κάνει θα αναδείξει θέματα τα οποία βρίσκονται στο σκοτάδι αυτή τη στιγμή. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος και αυτής της μίνι συνέντευξης. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Ντάσιου, υποψήφια Ευρωβουλευτή με την Ελλήνων Συνέλευσης. Μέχρι την επόμενη συνέντευξη, να περνάτε καλά.